Κι αν μπλέχτηκαν οι μέρες μου με τις νύχτες, αγνοήστε με. Φταίει που δεν μπορώ άλλο να νιώθω πως δεν νιώθω ότι αγγίζω. Είναι που δεν χωράω πια στο χρόνο. Είναι που δεν βρίσκω άλλες γωνίες να κρυφτώ όταν φοβάμαι τα λόγια σου που φέρνουν πάντα σκοτάδι. Και πουθενά αγωνίες, κύκλοι, παντού κύκλοι που κλείσαν το καλύτερο, το κλέψανε και δεν πρόλαβα ούτε να το καταλάβω. Κύλησαν βιαστικά να σμίξουν με τις θάλασσες, να γίνουν κοχύλια και να ακούω κάθε βράδυ την ηχό τους να μου επαναλαμβάνει ξανά και ξανά την ίδια λέξη. Κρίμα, κρίμα, την άλλη φορά, τότε που κάποιος θα σε περιμένει. Αυτή τη φορά δεν σε περίμενε κανείς. Έτυχε.